Γεια σας! Εδώ είμαστε και πάλι. Πάμε σήμερα να συναντήσουμε την πιο σουρεαλιστική ομάδα στην ιστορία, όχι του ελληνικού μπάσκετ, την πιο σουρεαλιστική ομάδα στην ιστορία του παγκόσμιου μπάσκετ. Λένε ότι οι ομάδες γράφουν ιστορία, αλλά το πιο σωστό είναι ότι οι παρέες γράφουν ιστορία. Λοιπόν, Νάσος Χαρακτερός. Γεια σου, Βασίλη. Βασίλης Βεανές. Γεια σου, Βασίλη. Και Χριστάρας Κουδουράκης. Είναι το κουδουράκι του βάλα και υπερθετικό. Γιατί με ντόπιες. Όλοι όμως έχετε σχέση με τη Βόρεια Ελλάδα και με τη Θεσσαλονίκη. Ο Κουδουράκης είναι γέννημα θέμα Θεσσαλονικιός. Εγώ γεννήθηκα. Εσύ γεννήθηκες γιατί ο μπαμπάς ήταν αστυνομικός. Μπράβο. Και ο Χαρακτερός γεννήθηκε στην Καβάλα και έπαιξε στον Άρη και στον ΠΑΟΚ. Στον ΠΑΟΚ πρώτα και στον Άρη μετά. Και χώρισε την Ελλάδα στα δύο. Αυτό που το βάζεις. Αυτά που κάθε φορά που βρισκόμαστε που τα θυμάμαι. Μα δεν χώρισε την Ελλάδα στα δύο. Παλιά ήταν τώρα αυτό. Κλείσαν οι αεξίδες στην Εθνική Οδό και οι παοκτζίδες κάνανε συλλαλητήριο. Ο πόλεμος των 120 ημερών. Λοιπόν, αφήνουμε στην άκρη όμως αυτή την ιστορία, γιατί δεν ήμουν υπερβολικός που είπα ότι είναι η πιο σουρεαλιστική ομάδα η ΑΕΚ της εποχής σας. Δηλαδή ουσιαστικά μιλάνε από το 89 ως το 93. 88. 88-94. Ο Νάσος ήταν 89. Ναι, γιατί ο Νάσος έχει φύγει ένα χρόνο νωρίτερα. Και ήρθε ένα χρόνο αργότερα. Οπότε ουσιαστικά είναι μια τετραετία. Αλλά είχε κλείσει πιο μπροστά από όλους μας. Ναι. Σωστό. Ναι. Και πέρασε και τα πιο πολλά από όλους μας. Πώς το λέγει ο συγχωρημένος που σημαίνει Αγαπούλες. Αγαπούλες. Αυτό που δεν τον είχα εγώ ποτέ πρόεδρο του Ψωμιάδη. Δεν τον είχες, Ποτέ. Ενώ αυτός κανόνισε τη μεταγραφή μου, έκατσα ένα χρόνο στον Αμίντα και πήγα την επόμενη χρονιά στην ΑΕΚ. Που όταν πήγα δεν ήτανε, είχε φύγει. Είχε φύγει. Και την τελευταία μου χρονιά στην ΑΕΚ, όταν έφυγα και πήγα στον ΠΑΟΚ, τότε ξαναανέλαβε ο Ψωμιάδης στην ΑΕΚ. Δεν τον είχα. Δηλαδή, εσύ είχες τον Δημητρακόπουλο και τον Βουτσόπουλο. Ναι. Αυτούς δύο. Λοιπόν, να γυρίσουμε τώρα. Και τον κανένα, sorry. Και τον κανένα. Μπράβο, τον κανένα. Περισσότερο τον κανένα είχαμε όλοι. Πρόεδρος ομάδας ο κανένα. Ο Ούτης που λέει και ο Όμηρος εκεί με τον Οδυσσέα στην ιστορία. Πόσο σουρεαλιστική, Χρήστο, είναι η εποχή εκείνη στην ΑΕΚ? Η εποχή εκείνη είναι σουρεαλιστική, αλλά είναι και αληθινή εποχή. Είναι η πραγματική εποχή του μπάσκετ για μένα. Και όπως βλέπουμε ακόμη, Βασίλη, πολλοί κόσμος την αναπολύει και ενδιαφέρεται για εκείνη την εποχή. Συμφωνείς? Ναι, βέβαια. Ναι. Τώρα, εμάς για εκείνη την εποχή, με δύο λόγια να πω τι έγινε, ήμασταν μια ομάδα που γνωριζόμασταν μεταξύ μας από εθνικές παιδών κτλ. Γιατί είσαστε όλοι συνομήλικοι. Εσύ είσαι 68, ο Λανές 68 και ο Νάσος είναι 69. Μπράβο. Και βρίσκουμε εκεί πέρα και στην ΑΕΚ, ας πούμε, και μαζευτήκαμε αργότερα και άλλα παιδιά όπως ο Παταβούκας που ήταν κοντά μας και τον είχαμε, ο Κατσικάρης, ο Κρίσο Παπασαράντου που ήρθε μετά. Είχαμε μια τρομερή παρέα. Ο Αλέξης Γιαννόπουλος. Ο Θανάσης Κουρτόπουλος. Ο Θανάσης Κουρτόπουλος, μπράβο. Οπότε ήμασταν κοντά στις ηλικίες και κάναμε πάρα πολύ παρέα. Και αυτό που μας χαρακτήρισε, που λες, η τρέλα της εποχής ήταν παρότι τις δυσκολίες που είχαμε. Και να σου πω και την αλήθεια, αυτά θυμόμαστε λίγο πολύ. Θυμόμαστε το πώς περνάγαμε μαζί, έτσι. Αυτά είναι που μας έχουν μείνει αξέχαστα, οι ιστορίες μας, τα ταξίδια μας, τα γέλια μας. Έχω απομονώσει μια δήλωση του Λανέ. Λέει, είναι μια συνέντευξη στο Τρίποντο, 29 Νοεμβρίου του 1994. Λέει, όνειρό μου είναι να ξανασμίξει παρέα. Ορίστε. Σήμερα σμίγει η παρέα εδώ. Στο Trace and Chase. Στο show του Trace and Chase. Ναι. Η παρέα σμίγει χάρη σε σένα τηλεοπτικός. Εμείς ποτέ δεν χαθήκαμε. Σωστό. Είμαστε κάτι παραπάνω από φίλοι. Ακόμα και να μιλάμε τηλεφωνικά συχνά. Όποτε βρισκόμαστε, είναι σαν να μην πέρασε μια μέρα. Και τέλος πάντων, είναι ευτυχία όπου και να βρισκόμαστε και είναι και για μας και χαρά να μοιραζόμαστε αυτές τις ιστορίες που ίσως πούμε αργότερα, όπου δίνει το στίγμα μιας παρέας, η οποία δέθηκε με αδελφικούς δεσμούς και προσπάθησε να προσφέρει αυτή η παρέα σε μια ομάδα και σε έναν κόσμο που μας υποστήριζε και ήμασταν χαρούμενοι να παίζουμε για αυτή την ομάδα. Εσείς οι δυο σφυριλατήσατε τη σχέση σας και με μια διπλή κουμπαριά, έτσι. Δηλαδή ο Χρήστος
Σε πάντρεψε και σου βάφτισε και το πρώτο. Μου έκανε καλό, ναι. Με πάντρεψε και μου βάφτισε και το μεγάλο. Και είναι ακόμα παντρεμένος. Είναι και γουρλής. Αυτό που το βάζει. Τον συστήνω ανεπιφύλακτα. Ναι, αλλά έχετε ένα μειονέκτημα του χαρακτήρου. Βασίλη, δεν έχετε κόρη. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Προσπάθησα και εγώ και ο Χρήστος. Αλλά ατυχήσαμε. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Δεν ξέρετε διευθύντρια Σοφία. Που δέχεται το έργο με την Καρέζη, η Δεσποινής διευθυντής. Ναι. Την έχω γνωρίσει και έπαθα σοκ. Αλίμονο στο μελλοντικό. Λοιπόν, κάτσε τώρα να θυμηθούμε. Ο ένας πηγαίνει από τον Έστορα, ο άλλος από το Μίλωνα, μετά την αμερικάνικη εμπειρία, και ο Νάσος από τον Αμίντα, επίσης μετά την αμερικάνικη εμπειρία. Και συναντιέστε εκεί. Έχετε χημεία, γνωριζόσασταν από πριν. Πρώτα απ' όλα είσαστε οι Μοϊκανοί της δεύτερης γενιάς. Γιατί πιο μπροστά... Μπράβο, με την... Γκέκος, Φώτσης, Μπαμπάς. Παταβούκας, Γκέκος, Γιαννόπουλος, Αριδάσα, Γιασοτέλης. Ναι. Και αλλαγές Φώτσης, Κουρτόπουλος. Αυτοί ήταν 7. Οι 7 Μοϊκανοί του Κωνσταντουδάκη. Που νίκησαν στην πρεμιέρα τον Παναθηναϊκό τη σεζόν 86-87. Ναι. Και εσείς έρχεστε μετά δεύτερης γενιάς Μοϊκανοί. Πρωτού μπούμε τώρα να ψαχουλέψουμε και να ψηλαφίσουμε την ιστορία, να κάνω μια ερώτηση τρόλ. Που λένε και οι γραμματιζούμενοι της κοινωνικής εποχής. Μπορεί να υπολογίσετε πόσα λεφτά σας χρωστάει η ΑΕΚ και στους τρεις. Κοίτα, πρέπει να ήταν τουλάχιστον 2-3 ρυθμίσεις που δεν πληρώθηκε καμία ρυθμίση των ρυθμίσεων. Ξέρεις όπως Βασίλη. Έχετε φύγει και τρεις με προσφυγή πρώτα απ' όλα. Με προσφυγή, ναι. Ο ένας μετά τον άλλο. Και όχι μόνο εσείς. Εγώ δεν έφυγα με προσφυγή. Δεν έκανα καν προσφυγή. Δεν έκανες καν προσφυγή. Απλώς ήθελα να φύγω. Ναι. Δηλαδή έπρεπε να φύγω γιατί είχαμε να πληρωθούμε 2 χρόνια. Ναι. Ξέρεις κάτι, περνάνε τα χρόνια και σε σχέση με τα λεφτά του μπάσκετ που είναι ένας μύθος, τα λεφτά που παίρνουμε στο μπάσκετ, τα οποία είναι ψεύτικα λεφτά, έτσι. Δεν μπορεί πώς να διαχειριστείς λεφτά 23-24 χρόνια κτλ. Τα ξεχνάς εύκολα μετά. Τα ξεχνάς εύκολα και θυμάσαι αυτά που αγαπάς από την ΑΕΚ, τους συμπαίκτες σου, κάποιους ανθρώπους, κάποιους φιλάθλους, αυτά σκέφτεσαι. Οπότε θα αφήνουμε στην άκρη τα λεφτά, μην μιλήσουμε για αυτά. Είμαστε υπεράνω χρημάτων. Θα μπορούσαμε τη συνέντευξη αυτή να μην την κάνουμε εδώ, που ευτυχώς είμαστε ευτυχισμένοι και ευλογημένοι που την κάνουμε εδώ στο Train Says. Θα μπορούσαμε να την κάνουμε στο μικρό Mercedes. Όχι ρε φίλε. Το βάζω από την αρχή το θέμα. Πισόπλατα ρε αυτά. Ήταν πολύ δυνατό χτύπημα. Πώς καθόταν ο Λανές εκεί? Το μικρό Mercedes ξεκινάει, παιδιά, από πολύ μικρή ηλικία που το σκάγαμε από τον Jones. Τουλάχιστον οι τρεις μας και πολλοί άλλοι. Ορίστε. Με τις εθνικές ομάδες στο Jones, ναι. Παπαγιάννης, ποιους άλλους είχαμε? Πού στις μικρές εθνικές ομάδες. Είχαμε... Όλοι παίξανε. Ναι, Λιπηρίδη, Αγγελίδη, Τσαγκόπουλο. Ήταν μια εθνική παιδών ή εφήβων που παίξαν όλα τα παιδιά στην Α1. Ναι. Οπότε ήταν όλα τα ονόματα, για να μην ξεχάσουμε κανέναν, γεννηθέντες 69-68, ήταν όλα τα ονόματα αυτά παίξανε. Και 67. Και 67 στην εθνική εφήβο, ναι. Που παίξανε στην Α1. Τώρα, από εκεί και πέρα, εμείς, όπως είπες, γνωριζόμαστε από πολύ μικρά. Από το 1981, από τα πρώτα τουρνουά που έκανε η Ομοσπονδία, τα χριστουγεννιάτικα τουρνουά. Ναι. Το 81 με το Χρήστο, 82 με το Νάσο, όπου γνωριζόμασταν από εκεί και ήμασταν και κάνουμε και παρέα σε όλες, γιατί βρισκόμασταν πολύ. Τότε η Ομοσπονδία μάζευε τα παιδιά, είτε στην Καλογρέζα, στους ξενώνες των Ολυμπιακών Εγκαταστάσεων, είτε στο Jones, το θρυλικό Jones στη Γλυφάδα. Οπότε περνούσαμε πάρα πολύ καιρό μαζί. Και όταν ήταν μια ευλογία της τύχης που βρεθήκαμε όλοι, αυτή η παρέα βρέθηκε μετά σε μια ομάδα στην ΑΕΚ, ήμασταν ήδη φίλοι. Οπότε δεν γνωριστήκαμε από την αρχή, δεν συστηθήκαμε από την αρχή. Ναι, και οπότε συνεχίσαμε να κάνουμε παρέα. Όσον αφορά τώρα για το Mercedes, το μικρό Mercedes, ήταν ένα στέκι, το οποίο το ξέραμε από παλιά και όποτε ευνοούσαν οι συνθήκες οι αγωνιστικές, γιατί τότε άμα έχανες δεν μπορούσε να βγεις έξω. Δεν είναι όπως τώρα. Δεν είναι όπως τώρα. Τότε για να βγεις έξω έπρεπε να είχες κερδίσει. Καλά. Εγώ άλλο έχω να πω. Καλά που δεν υπήρχε Instagram και τέτοια. Καλά. Θα σας είχανε κρεμάσει κουδούνια. Σωστά. Εντάξει, δεν υπήρχε και τα social media. Αλλά ήταν ένα στέκι που γνωρίζαμε και τα παιδιά εκεί που το είχαμε και αισθανόμασταν πάρα πολύ οικία και περνάγαμε καλά. Και συνεχίζαμε να πηγαίνουμε εκεί.
Λοιπόν, Βασίλη, εγώ έχω να σου πω ότι ο κάθε ένας από εμάς έχει να πει τη δική του ιστορία από τη δικιά του πλευρά. Εγώ θυμάμαι όταν έπαιζα κρυφά από τον μπαμπά μου τότε μπάσκετ, φτάνει κάποια στιγμή και μου λένε υπάρχει ένα χριστουγεννιάτικο τουρνουά. Θα μαζευτούν 100 παιδιά από όλη την Ελλάδα, θα κάτσουν στην Καλογρέζα τότε μια εβδομάδα και θα παίξουν αυτές οι ομάδες μεταξύ τους και από αυτούς θα διαλέξουν 12 άτομα, 16, δεν θυμάμαι τώρα πόσο. Μαζευτήκαμε λοιπόν σε αυτό το τουρνουά που από τα 100 παιδιά θα μέναμε 16 και τότε υπήρχαν οι μύθοι. Υπήρχαν οι μύθοι που λεγόταν Χρήστος Κουντουράκης και ο μύθος που λεγόταν Βασίλης Λανάς. Μη γελάς καθόλου. Εγώ ήμουν 69, ένα χρόνο μικρότερος από τους 68-69, που σε εκείνες τις ηλικίες είναι τεράστια διαφορά. Ένας χρόνος διαφορά σε αυτές τις μικρές ηλικίες κάνει. Η γνωστή ιστορία που το έσκαγες για να πάμε να παίξει μπάσκετ στον Αμίντα. Οι δυο τους ήταν μύθοι στις ηλικίες αυτές. Και λέει καλά, αυτοί είναι σίγουροι και τέτοια. Όταν μας πρωτοχωρήσανε, με βάλε σε μια ομάδα κόκκινη. Με ένα προπονητή που ήταν από την Κομοτηνή. Τώρα αυτά ούτε εσείς δεν τα ξέρετε. Ξεκινάει ένας αγώνας που παίζαμε με τους πράσινους. Θυμάμαι στην ομάδα μου τότε ήταν ο Ντάκουλας, ο Βασίλης ο Ντάκουλας. Παίζαν όλα τα παιδιά. Εμένα δεν με έχει βάλει καθόλου. Παίζαν. Το μεταξύ ήμουν αδύνατος εγώ. Μουσικός, καλλιτέχνης. Ναι, πιανίστας. Ναι, οι άλλοι τα μπασκετμπολίστες, αυτό ήταν πιανίστας. Τι έκανε, πού πας ρε πιανίστα. Κι εγώ αν ήμουν προπονητής, όχι από την Κομοτηνή, από οπουδήποτε. Τους μπασκετμπολίστες θα βάζω, όχι τον πιανίστα. Έβλεπε ο προπονητής και σου λέει τώρα τι να παίξεις. Τελειώνει το πρώτο ημίχρονο, περνάει το πρώτο δεκάλεπτο από το δεύτερο ημίχρονο, εγώ δεν έχω παίξει. Γυρίζει σε κάποια φάση στον πάγκο ο προπονητής, λέει είναι κάποιος που δεν έχει παίξει, λέω εγώ. Μου λέει δεν έπαιξα αγόρι, μου λέει όχι, μου λέει μπες μέσα παίξει. Τέλος πάντων, και μπαίνω στο δεκάλεπτο αυτό και στο δεκάλεπτο αυτό έπαιξα καλά. Δεν παίζαμε αντίπαλοι με κάποιον από αυτούς. Έπαιξα καλά, ρε παιδί μου, και διακρίθηκα στο δεκάλεπτο αυτό. Δηλαδή με βλέπει αυτός και μου λέει καλά, εσύ δεν είχες παίξει. Λέω όχι, στον επόμενο αγώνα. Με ξεκίνησε πεντάδα και άρχισα να παίζω. Εγώ τους έβλεπα αυτούς τους δύο. Γιατί καθόμασταν και βλέπαμε τους άλλους. Και έβλεπα πώς παίζανε. Έβλεπα τον Χρήστο που πάντα κυνηγούσε τον αντίπαλο από πίσω που πήγε να κάνει lay-up και πήγαινε από πίσω και του έριχνε τάπα. Έβλεπα αυτόν που έφυγε ευνηδιασμό και κάρφωνε. Και λέω πω, τι είναι αυτή. Και φτάσαμε και παίξαμε αντίπαλοι τέλος πάντων. Γίνανε όλα τα παιχνίδια. Γίνεται η επιλογή με τα πολυλογό. Μας παίρνουν όλους τους 16. Φτάνει η ομάδα, τότε δεν πήραν 12, πήρανε 10. Και πάλι ήταν το θέμα ότι 69-68 πάλι έχανα εγώ. 69 πήρανε 2 μόνο. Εμένα και τον Τίνο Αγγελίδη. Όλοι οι άλλοι ήταν 68. Και φεύγουμε και πάμε σε εκείνο το. Έγινε πλέον η εθνική παιδών με τους 10, που ήμασταν και οι 3 μέσα. Και πάμε στο Σαν Μπενετέτο Ντελ Τρόντο της Ιταλίας. Και με βάζει δωμάτιο με τον Χρήστο. Έτσι έγινε το κονέτο. Έτσι. Και είμαι στο δωμάτιο με τον Χρήστο, ο οποίος έχει φέρει ένα κασετόφωνο. Με κασέτα που έπαιζε το Life is Life. Να. Αυτό το έχουμε. Εσύ τα έχεις αυτά. Αυτό το τραγούδι όποτε το ακούω, θυμίζει το δωμάτιό μας. Είναι πράγματα που δεν ξέρεις και τα ξέρεις. Αυτό το τραγούδι όποτε το ακούω, έχω την αίσθηση όλου του ταξιδιού. Και ότι είσαι 16 χρονών. Της παρέας, ότι είμαι 15 μισό 16 χρονών. Και είμαστε μαζί. Άρα τα παιδιά αυτά εδώ πέρα που βλέπεις, τα ξέρω γύρω στα 40 χρόνια. Σωστό. Αυτό βοήθησε στις δύσκολες μέρες της ΑΕΚ. Δηλαδή, ότι είχατε ατσαλωθεί ως παρέα. Ότι ήσασταν φίλοι χρόνια. Όχι απλώς γνωστοί. Φίλοι, αδέρφια. Βοήθησε να ξεπερνάτε τις δυσκολίες. Γιατί είναι μια εποχή που ενώ ο κόσμος την έχει στο μυαλό του ως εποχή των παχαίων αγελάδων, στην πραγματικότητα, γι' αυτό εγώ λέω ότι είναι η πιο σουρεαλιστική ιστορία με την υπερβολή προς την οποία ρέπω στο παγκόσμιο μπάσκετ. Η ΑΕΚ εκείνης της εξαετίας. Κοίτα, ήταν εποχές τότε. Τα παιδιά τώρα μπορεί να τους φαίνονται περίεργα, έτσι. Δεν υπήρχαν πιστωτικές. Δεν υπήρχαν. Κινητά. Ναι, ήμασταν από οικογένειες οι οποίοι ήμασταν καλά, αλλά εκεί που μέναμε μόνοι μας δεν υπήρχε χρήμα, έτσι. Και παίρναμε τηλέφωνο πάνω, στείλε μου λεφτά από Θεσσαλονίκη στο λογαριασμό αυτά. Έχουν γίνει δηλαδή πολλά πράγματα. Έχει γίνει με τα παιδιά, ας πούμε, εκεί που έμενα εγώ στη Χαρά, στα Πατήσια, που ερχόταν να πιούμε καφέ πριν την προπόνηση και ήταν Παρασκευή, ας πούμε. Και ξέραμε ότι δεν θα πληρωθούμε. Και καθόμασταν οι 3 μας, ο Παταβούκας, ο Φώτης, και λέγαμε παιδιά, πόσα έχουμε για να βγάλουμε το Σαββατοκύριακο. Το καημάκι έχεις εσύ. Στα 3 το καημάκι. Ναι, να σου πόσα έχεις, 10 χιλιάρικα. Εσύ πόσα έχεις, 7, εσύ 6.
Πού μας παίρνει να πάμε. Είδες, εμένα με έβαλε 2 περισσότερο. Ήταν από εκεί αυτός εμείς. Οπότε ήταν παχιόνα Γερνάδων, αλλά μετράγαμε για το Σαββατοκύριακο, να ξέρεις. Κοίτα, η εποχή τότε ήταν περίεργη, ξέρεις γιατί. Γιατί ήταν το μετέχνιο από τον ερασιτεχνισμό στον επαγγελματισμό. Πολύ σωστά. Που όπως και να το κάνεις και στον επαγγελματισμό μετά, δεν μπορούσαμε και εμείς να πούμε «Α, ξέρεις κάτι, τώρα είμαστε επαγγελματίες». Δηλαδή, κατεβαίνουν οι σημαίες. Δεν γίνεται, δεν γινότανε. Ήθελε τουλάχιστον μια δεκαετία να προσαρμοστεί αυτό το πράγμα. Δεν μπορούσε να πει κάποιος ότι, ξέρω εγώ, σημαία της ΑΕΚ ήταν ο Μινάς ο Γκέκος όταν πήγαμε. Λέμε σημαία. Μπορεί να φύγει σημαία από την ΑΕΚ. Και όπως ο επαγγελματισμός το επιβάλλει. Σημαία ξεσημαία, το ίδιο απλήρωτο σκέφτος. Ναι, αλλά αυτή ήταν η διαφορά που λες. Και σε όλη την κατάσταση αυτή. Απλήρωτη σημαία. Κοντέψαμε να πάρουμε και ένα κύπελο τότε. Ναι. Που δεν το πήραμε. Δηλαδή, αν με ρωτήσεις, ας πούμε, τι μου έχει μείνει αποθυμένο από τον μπάσκετ, είναι που δεν κατακτήσαμε κάτι με την ΑΕΚ. Είναι ο τελικός που αποτελεί και το κύκνιο άσμα του Γκάλι στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας το Μάιο του 1992, τελικός ΑΕΚ. Και έχετε νικήσει τον ημιτελικό τον ΠΑΟΚ. Ο οποίος ΠΑΟΚ είναι έτοιμος να πάρει την Ευρωλίγκα εκείνη. Ποιος θέλει να μιλήσει γι' αυτό? Πες ρε Βασίλη, τι κάναμε πριν το μάτς με τον ΠΑΟΚ, την προετοιμασία είχαμε. Είπαμε γι' αυτό θα σας πω εγώ τις μέρες και εσύ θα τα βάλεις κάτω. Ημιτελικός ήτανε ΑΕΚ ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ τότε με Λέβιξ στο μέσα. Η ομάδα που έπαιξε στο Final Four. Λοιπόν, και Άρης δεν θυμάμαι με ποιον. Και ο τελικός ήταν στο Ειρήνης και Φιλίας. Άρης Παναθηναϊκός νομίζω. Δεν θυμάμαι. Μεσοβδόμαδα. Και ενώ Τετάρτη ο ημιτελικός, Σάββατο ο τελικός. Μπράβο. Ο ΠΑΟΚ είχε ήδη κλείσει εισιτήρια, είχε ήδη κλείσει το ξενοδοχείο και για τον τελικό. Δεν θα μας κέρδιζε. Το Σαββατοκύριακο εκείνο, θα τα πω εγώ ή θα τα πεις? Πέστε. Εμείς τότε είχαμε να πληρωθούμε, δεν θυμάμαι πότε. Δηλαδή ήταν Μάιος και. Έχει τελειώσει το πρωτάθλημα. Έχει τελειώσει το πρωτάθλημα και είμαστε από τον Νοέμβριο απχοί απλήρωτοι. Οπότε και δεν υπάρχει διοίκηση. Είναι το Αγίου Πνεύματος. Δεν υπάρχει διοίκηση στην ομάδα. Είμαστε εμείς και εμείς. Λοιπόν, αν θέλαμε να κάνουμε μια προπόνηση, λέγαμε. Τι ώρα να κάνουμε? Πάμε αύριο να κάνουμε προπόνηση. Ναι. Να κάνω μια παρένθεση. Επειδή ήμασταν τόσο πολύ καλή παρέα, πηγαίναμε εθελοντικά στο ξενοδοχείο. Αυτό έχει ξαναγίνει. Που δεν πληρωνόταν το ξενοδοχείο. Ναι, πηγαίναμε μόνιμο στο ξενοδοχείο για να παίξουμε πικ-πονγκ και τάβλη και να είμαστε όλοι μαζί. Όλοι μαζί να φάμε μακαρόνια με μπιφτέκια. Λοιπόν, είχα άδικο, συγγνώμη, Μπιλ. Είχα άδικο που είπα στον πρόλογο ότι πρόκειται για την πιο σουρεαλιστική ομάδα στην ιστορία του παγκοσμίου μπασκετ. Λοιπόν, ας θα συνεχίσω εγώ. Πες το καλό τώρα, τι έγινε, την προετοιμασία πριν τον ημιτελικό, σε παρακαλώ. Έχουμε Τετάρτη τον ημιτελικό, είναι Παρασκευή, είναι και του Αγίου Πνεύματος Δευτέρα, λέμε. Δεν πάμε μια Μύκονο. Μα το Θεό, όπως το λέει ακριβώς. Ωραία ιδέα. Και πάμε 7. Λεφτά είχατε. Ό,τι είχαμε να μαζέψουμε. Πάμε 7 παίχτες. Ήρθε μέχρι και ο ξένος της ομάδος, ο Τζόρνταν, ο Τόμας Τζόρνταν. 7 παίχτες, οι 7 παίχτες, πήγαμε τριήμερο στη Μύκονο. Τότε είχαμε μαζί μας και τον Γκρίς Παπασαράντου. Το θρύλο. Ο οποίος μιλούσε με τον ξάδερφό του στο τηλέφωνο. Τον Παπαχρόνη. Και μας έλεγε ο Πιτ. Άσε, λέει, παιδιά. Μας έχει τσακίσει ο Εύκος. Μας έχει τσακίσει ο Εύκος στην προπόνηση. Λέμε γιατί, λέει, επειδή παίζουμε με εσάς. Λέμε, εμείς είμαστε στη Μύκονο. Λέει, πού είστε στη Μύκονο? Λέμε, και τι κάνετε? Τι να κάνουμε στη Μύκονο, καταλαβαίνετε. Προετοιμασία. Εμείς στα Πολυλογό, Δευτέρα απόγευμα γυρνάμε. Στο πλοίο μέσα λέμε, μαγκές, την Τετάρτη έχουμε αγώνα, μην γίνουμε ρεζίλοι. Ωραία, λέμε, να μαζευτούμε την Τρίτη του κατά τις 6 να κάνουμε λίγο προπόνηση. Λέμε να μαζευτούμε. Μαζευόμαστε την Τρίτη, κάνουμε εκεί λίγα σουτάκια, λίγο αυτό, λίγο υδρώνουμε, κάνουμε ωραία. Να πάμε στο ξενοδοχείο. Να μην πάμε, να πάμε. Να πάμε. Να το μπιφτέκι, να η μακαρονάδα αυτό. Και κατεβαίνουμε στον ημιτελικό. Προπονητής ο Νεσιάδης. Ο μάνατζερ στην ουσία που έκανε τα χρήματα. Νομίζω και ο Νικητόπουλος ήταν. Νικητόπουλος Νεσιάδης, ναι. Η οποία ζητήσαμε ρεπό μόνοι μας. Θέλουμε Παρασκευή, Σάββατο και δεν ρωτούσαμε δηλαδή. Και κατεβαίνουμε σε εκείνο τον αγώνα. Και μπαίνουν όλα. Κάλα μπατσάρα. Μπήκαν όλα. Και κερδίζουμε τον ΠΑΟΚ. Άμα αναρωτηθείς τι παίχτες, μάλλον ξέρεις, τι παίχτες είχε ο ΠΑΟΚ,
Δηλαδή, όσο έκανε ας πούμε ο Λέβινγκστον, δεν έκανε ο Μολύνης. Κόρφας, Πρέλεβιτς, Μπάρλου, Φασούλας, Λέβινγκστον, Μπουντούρης, Τσεκός. Ναι, όλοι αυτοί. Και μάλιστα θυμάμαι ότι κάνει εξαιρετικό παιχνίδι ο Χρήστος. Είχα βάλει 30 τρίποτα σε εκείνο. Είχα βάλει και το τελευταίο. Το γέλιο ποιο ήταν σε εκείνο. Πολύ καλά. Να σου θυμάσαι, τελειώνει το παιχνίδι, μπαίνουν μέσα οι φίλαθλοι των Ατάλων και ψιλοφεύγουμε εκεί πέρα και έχει μείνει Παναγιώτης Αριδάς στο κέντρο. Έχει βγάλει και την μπλούζα, παιδιά. Φαίνονται οι τρίχες εδώ. Έχει βγάλει και την μπλούζα. Ο οποίος ο καημένος, ποιον είχαμε πιο πριν προπονητή που δεν τον έβαζε, τον Τζόσι, ποιον είχαμε πιο πριν. Ή τον Κυρίτσι. Ο Κυρίτσης ήταν. Ο Κυρίτσης. Και θέλω να αφιερώσω αυτή την νύχη και να παίρνει τις ανάζι βαριές ο Παναγιώτης. Δεν ήταν ο Κυρίτσης. Ποιος ήταν, δεν θυμάμαι. Σε αυτόν που δεν με πίστεψε και στον. Άμα το βάλει στο YouTube το έχει, θα γονατίσετε παιδιά από το γέλιο, Παράπονο Αριδά. Είναι μια εποχή που περνάει. Ο Κυρίτσης σίγουρα διετέλεσε προπονητής ΑΕΚ εκείνη την εποχή και είναι ο Ντουξάερ μετά. Ο Ντουξάερ. Πέρασε και ο Ντουξάερ. Ο Ντουξάερ πολύ λίγο. Ο Ντουξάερ δεν πίστευε το Βασίλη. Τι. Τέλος πάντων, λοιπόν. Και τι γίνεται. Κερδίζουμε τον ημιτελικό εκείνο. Και τι κάναμε μετά. Σοβαρευτήκαμε. Και κάναμε προπόνηση. Και γι' αυτό χάσατε το τελικό τον ΑΕΚ. Και λέμε. Δεν μπήκε Πέμπτη. Πρέπει να κάνουμε προπόνηση. Παρασκευή πρωί, προπόνηση. Παρασκευή απόγευμα, αντί να πούμε. Πάμε μια βόλτα. Άλλο νησί. Και πάμε το Σάββατο. Και χάνουμε τον τελικό. Και χάσαμε 12 πόντους και μάλιστα από ό,τι λέγανε τότε μας είχαν και φαβορί. Μας είχαν και φαβορί. Τους μπερδέψαμε όλους. Τους είχαμε μπερδέψει, ναι. Αυτό είναι το παρασκήνιο που λες του τελικού εκείνο που ειλικρινά δηλαδή θυμάμαι τότε είχαμε πάρει το ασημένιο μετάλλιο το οποίο με το που βγήκα το χάρισα σε κάποιον. Λέω, δεν θυμάμαι ποιος από τους τρεις σας έχει πει σε μια συνέντευξη ότι εκείνο το βράδυ μπήκαν στα αποδυτήρια μετά την νίκη του ΠΑΟΚ καμιά δεκαριά νοματέοι που δεν τους είχατε ξαναδεί ποτέ. Ναι. Και υποτίθεται ότι ήταν παράγοντες της ΑΕΚ. Παταβούκας. Τους έβγαλε έξω. Τους έβγαλε ο Παταβούκας έξω. Δεν καταλάβαινε τίποτα. Γι' αυτό είπε και όλη συνέντευξη μετά. Λέει πέρα από όλα τα άλλα, αυτή την νίκη την αφιερώνω στους συμπαίκτες μου και τελείωσε υπόθεση και μέχρι εκεί. Κωστάρας, πολύ ωραίος. Την εικόνα με τους φιλάθλους της ΑΕΚ στο Μόσχος να βγάζουν το δίσκο και να κάνουν έρανο για να σας δώσουν τα λεφτά. Την έχετε στο μυαλό σας? Όχι. Εγώ την έχω. Πώς την έχεις? Βεβαίως. Πήρες λεφτά από αυτά? Δεν ξέρω. Θυμάμαι που έβλεπα που μαζεύανε χρήματα. Τώρα δεν θυμάμαι αν μας μοιραστήκαν και πώς μας μοιραστήκαν, αλλά θυμάμαι τη φάση που βγάζανε. Να πληρωθούν άλλα πράγματα. Ίσως γι' αυτό. Ότι κάνανε τα παιδιά εκεί της Κερκίδας έρανο ίσως για λειτουργικά έξοδα άλλα της ΑΕΚ. Ναι, το θυμάμαι. Εγώ δεν θα ξεχάσω ποτέ στο Μόσχος, σε έναν αγώνα, δεν θυμάμαι και ποιος αγώνας ήταν αυτός, που κάποιος ρίχναμε βολές και ήμουνα πίσω μόνος μου εγώ στην άμυνα και αρχίσανε και μου πετούσανε κάτι. Και λέω, τι είναι αυτά? Και ήταν τριαντάφυλλα. Μου πετούσανε μπουμπούκια από τριαντάφυλλα. Άκου να δεις. Και λέω, κοίτα να δεις. Και μου πετούσαν τριαντάφυλλα. Και τα πιάσα και τα πέταξα πίσω. Τι μπουζόκια ήταν αυτή? Δεν ήταν ρε παιδί μου. Ήταν κίνηση, κατάλαβα. Ναι, κίνηση. Έπαιζες πιάνο. Ήταν συγκινητικό δηλαδή. Ο Λανές βάραγε τις βολές που δεν τις έβαζε συνήθως. Έχεις βάλει όμως, περίμενε. Ο Λανές έχει κάνει εκείνη τη ματσάρα την απίστευτη με τον ΠΑΟΚ το 89 στις 3 παρατάσεις. Έχει βάλει 19 πόντους, 10 rebound και έχει κάνει τάπα στον Μπρέλεβιτς. Στο νεκρό χρόνο. Σε νεκρό χρόνο. Σε στάδιο... Έχω βάλει και βολή που ισοφάρισα. Αν είχες βάλει τις δύο, στην παράταση. δεν θα πεζόταν η επόμενη παράταση. Ποια είναι τώρα που μιλάμε? Είναι ότι, επειδή δεν είμαι και τόσο καλός βολές, λοιπόν, σε νεκρό χρόνο πάλι, κερδίζω φάουλ. Παίρνω επιθετικό rebound και μου κάνουν φάουλ. Και έχει τελειώσει το παιχνίδι και είμαι εγώ το ταμπλό και ο διαιτητής. Καταλαβαίνετε την πίεση. Ο κόσμος να φωνάζει και όλοι στους πάγκους και είμαι εγώ σκάω την μπάλα. Σουτάρω την πρώτη βολή. Ήμασταν πίσω ένα πόντο. Και είχα 2 βολές. Λοιπόν, σουτάρω την πρώτη βολή έξω. Καταλαβαίνεις τώρα, έτσι. Η πρώτη βολή έξω. Η πρώτη βολή έξω. Ευτυχώς έβαλα τη δεύτερη και πήγαμε στην παράταση. Με το που φεύγεις από την ΑΕΚ δίνεις μια συνέντευξη στο τρίποντο. Που ξανανηφόρησες πάνω στη Θεσσαλονίκη για να παίξεις τον Ηρακλή. Πρωτού πας στην Ταουγκρές, στο ΒΑΟ. Στο ΒΑΟ και Ταουγκρές. Στο ΒΑΟ και Ταουγκρές. Έχεις πει μου κάτι ότι τραγωδία. Όλο αυτό που ζήσατε τα 6 χρόνια που εσύ ήσουν στην ΑΕΚ. Μαύρο δάκρυ. Φτώχεια καταραμένη. Είπες όμως κάτι το οποίο
είναι πολύ ωραίο, παιδί, πολύ τρυφερό, πολύ αγαπησιάρικο. Ότι παρόλα αυτά, όλοι μας φύγαμε με πόνο ψυχής. Έτσι. Άστα. Κοίτα, να σου πω πώς είναι αυτό, Βασίλη. Είναι αυτό που θυμόμαστε ακόμα και χαιρόμαστε. 20 χρονών, 19 χρονών παιδιά, έτσι, είχαμε κάπου όνειρο να παίξουμε. Και βρεθήκαμε να παίξουμε στην ΑΕΚ 6 χρόνια, έτσι. Πέρα από όλα τα άλλα, γνωρίσαμε φοβερά παιδιά, κάναμε και δεθήκαμε πολύ με την ΑΕΚ. Δηλαδή, την αγαπάμε πάρα πολύ την ΑΕΚ. Όλοι μας την αγαπάμε την ΑΕΚ. Και μια φορά έπαιζε η ΑΕΚ στο Παλατάκι ένα Final Four, τι ήτανε. Και είχα πάει να το δω. Κύπελο. Το πήρε κιόλας που φαίνεται. Ναι. Και είχαν έρθει με τον Παναθηναϊκό. Με τον Παναθηναϊκό. Έχω σταματήσει τον μπάσκετ. Εγώ παίζανε, μου φαίνεται, η επόμενη χρονιά. Ήταν και Ακιούζης, Χατζίδη, αυτοί που ήταν. Ναι. Σωστό. Και πάω μέσα, παιδιά, να το δω. Το μάτς. Μπαίνω εκεί πέρα σε μια μεριά και ήταν 60. Και το πιστεύετε. Είναι τα εγγένεια του γηπέδου της Πηλαίας. Είναι η πρώτη διοργάνωση που έγινε στην Πηλαία το 2000. Και με είδαν οι φίλαθλοι και φωνάξανε κουντουράκι στον Ατόλα. Αυτό δηλαδή. Κοίτα, λες, φίλε. Απίστευτα χρόνια, απίστευτα. Μπορώ να πω κάτι. Λοιπόν, Εξαρτάται. Ναι. Να πω ότι... Άμα το κάνει σύντομο. Ναι. Να πω... Να μην πλατιάσει. Να μην πλατιάσει, Βασίλη, το λέμε με τρόπο. Παιδιά, δουλεύω στην τοπική αυτοδιοίκηση, δηλαδή καταλαβαίνετε, το έχω μέσα μου. Λοιπόν, ότι αυτά τα 6 χρόνια που παίξαμε στην ΑΕΚ, μας συνεπήρε η παρέα, μας συνεπήρε το κλίμα, ότι περνάγαμε τόσο πολύ καλά. Είχαμε ένα κόσμο που μας υποστήριζε. Όμως κάποια στιγμή, όταν βλέπαμε δίπλα μας ότι παίχτες οι οποίοι τουλάχιστον δεν ήταν καλύτεροι μας και ήταν στον Ολυμπιακό, στον Παναθηναϊκό μας και πέρανε του κόσμου τα λεφτά, και επειδή το μπάσκετ συνειδητοποιήσαμε ότι έχει μια ημερομηνία λήξης, και το λέω για όλα τα παιδιά αυτά που παίζουν μπάσκετ επαγγελματικά, ότι θα έχεις μια επαγγελματική καριέρα 10-12 χρόνια. Εάν σε αυτά τα χρόνια δεν μπορείς να κάνεις μια μαγιά για να τη βρεις αργότερα, τότε έχεις πρόβλημα. Οπότε εμείς όταν σε μια ηλικία 24, 25, 26 ετών, όταν είδαμε ότι ναι, μεν περνάγαμε καλά, αλλά δεν είχαμε τα οικονομικά ωφέλη που είχαν άλλοι συνάδελφοί μας, εισαγωγικά να το πω, σε άλλες ομάδες που ήταν χειρότεροι από εμάς και πέρανε 5 φορές πάνω λεφτά από εμάς, 10 φορές πάνω από εμάς λεφτά, τότε ήρθε το δίλημμα. Πρέπει να πάμε κάπου να βγάλουμε λεφτά. Αλλά δεν χάλασε η παρέα. Σωστό. Αυτό ήθελα να πω. Με την ευκαιρία, για να μην το ξεχάσω μετά, το είχα στο νου μου. Τι κάνετε τώρα ο καθένας σας, επειδή μίλησε για την τοπική αυτοδιοίκηση ο Βασίλης. Εγώ έτυχε και ασχοληθήκαμε, ήμασταν πάντα επιχειρηματική οικογένεια και τώρα έχουμε μια παραγωγική μονάδα στο Λάκωμα. Κάνουμε ρολά κουζίνας, υγείας και χαρτοπετσέτες και τροφοδοτούμε σούπερ μάρκετ. Και αν θέλεις, αν έχω ένα λεπτό να πω κάτι, παιδιά, γιατί και ο Νάσος ασχολείται μόνος του. Είχα ακούσει τη συνέντευξη του Γλυνιαδάκη, ο Γλυνιαδάκης, το παικτόριο. Λοιπόν, τα λεφτά, όπως είπα και προηγουμένως, που παίρνουμε όταν παίζουμε είναι ψεύτικα λεφτά, τρώγονται εύκολα κτλ. Μετά ο κόσμος που συναναστρέφεσαι σαν επαγγελματία, σαν λοιπόν, θέλει να βοηθήσει τους μπασκετμπολίστες. Αλήθεια στο λέω αυτό. Δηλαδή, εγώ με βοήθησαν, ας πούμε, σούπερ μάρκετ, πράγματα. Δηλαδή, η αναγνωρισιμότητα που έχουμε. Σου ανοίγουν πόρτες. Σου ανοίγουν πόρτες και οι άνθρωποι έχουν διάθεση να βοηθήσουν. Δηλαδή, τα παιδιά που παίζουν μπάσκετ να μην φοβηθούν να βγουν έξω και να ζητήσουν πράγματα. Ναι. Γιατί τους αγαπάει ο κόσμος. Θέλουν να. Έτσι έτυχε και σε μένα κάτι και προχωρήσαμε και πήγαμε παρακάτω τώρα. Όλα ναι, είναι τη τοπική αυτοδιοίκηση. Δεν είμαι ερετός. Να πω κάτι για να μην παρεξηγηθώ. Εγώ έχω τελειώσει την Γυμναστική Ακαδημία, τα ΤΕΦΑ δηλαδή, και έχω διοριστεί στο Δήμο Ελληνικού Αργυρούπολης, όπου έχω την ευθύνη του αθλητισμού του Δήμου. Ο χαρακτήρας είναι το πιο πολύπλευρο ταλέντο που έχω γνωρίσει στη ζωή μου, το λέω. Σταματημό δεν έχει, μας έχει κουράσει. Να δεις και άλλα που θέλω να κάνω. Εγώ του έχω ιδιαίτερη αδυναμία γιατί έχουμε γενέθλια την ίδια μέρα. Έχουμε 10 Μαρτίου. Πέραν αυτού, δηλαδή έχει κάνει τα πάντα. Τι δεν έχεις κάνει. Έχεις παίξει πιάνο, έχεις τραγουδήσει, έχεις γράψει στίχους, έχεις βγάλει περιοδικά. Βιβλίο. Τελευταίος αγώνας. Πέτρος Γαζής, Πέτρος λέγεται ο Γαζής. Πού τα θυμάσαι. Πώς τα θυμάμαι. Όχι, θα τα θυμηθούμε, Νάσο. Βέβαια. Θα θυμηθούμε. Τα είχε όλα. Ο Πέτρος Γαζής αυτό το βιβλίο πάλι για παρέα. Έπρεπε να σώσει την ψυχή του. Είχε λεφτά, δόξα, φήμη, γυναίκες. Πώς είναι, ρε παιδί μου, που λένε οι άνθρωποι που φύγαν από την πόλη και ήρθαν στην Ελλάδα τότε, που λέγανε ότι στην πόλη ήμουνα Έλληνας και στην Ελλάδα με θεωρούν Τούρκο. Σωστό.
Εγώ όταν πήγα να παίξω στον μπάσκετ. Η γνωστή ιστορία και στην πολιτική κουζίνα που το λέει. Μπράβο. Κάπως έτσι ήμουν και εγώ με τον αθλητισμό. Δηλαδή, όταν πήγα να ασχοληθώ με τον μπάσκετ και έπαιξα μπάσκετ, εγώ θυμάμαι τον Μπάνο τον Μπρέλεβιτς μου έλεγε: τι κάνεις εσύ μαζί μας? Εσύ είσαι καλλιτέχνης, πρέπει να φύγεις από εδώ. Πρέπει να ασχοληθείς με άλλα πράγματα. Οπότε ξέρεις, δεν ήμουν. Δηλαδή, άμα πάω στον καλλιτεχνικό χώρο, να πω: α, ξέρεις, γράφω τραγούδι, θα μου πούνε: εσύ είσαι μπασκετμπολίστας. Τι σχέση έχεις με αυτά? Σωστά. Οπότε ξέρεις, είμαι κάπου εκεί. Κάπου ανάμεσα. Ναι. Έχεις εταιρεία τηλεοπτικών παραγωγών. Ναι, ασχολούμαι τώρα με τηλεοπτικές παραγωγές. Έχω άλλα πράγματα τώρα. Αυτό που λέει ο Χρήστος και ο Βασίλης, λέει, ειλικρινά δεν έχει να κάνει με τα λεφτά. Εντάξει, σαφώς και τα λεφτά είναι μακάρι να τελειώσεις και να έχεις στο λογαριασμό σου και 10 ευρώ που λέει παραπάνω. Αλλά αυτό που μένει τελικά είναι αυτό που είπε ο Χρήστος, ότι σε αναγνωρίζουν μετά. Και η πορεία σου όλη σου έχει να πει, ρε παιδί μου, ότι είσαι ή καλό παιδί ή κακό παιδί. Όπως για κάποιον αθλητή, όταν είναι 20, 21, 25 χρονών, ο φίλαθλος, ξέρω εγώ, μπορεί να λέει άντε ρε τον αλήτη, αυτός ο 25άρης και 50 και 60 χρονών να γίνει, όταν θα το δούνε στο δρόμο, πάλι άντε ρε τον αλήτη θα πούνε. Ναι. Δεν αλλάζει αυτό το πράγμα. Σ' ακολουθεί η φήμη, δηλαδή. Είναι φοβερό. Η ιστεροφημία είναι ό,τι πιο σημαντικό υπάρχει στον αθλητή. Το οποίο δεν το σκέφτεσαι όταν παίζεις. Ναι. Εγώ αυτό θέλω να επισημάνω σε αυτό, ότι εμένα περίμενα άνθρωποι που είχα προσωπικές γνωριμίες να βοηθηθώ σε διάφορους τομείς της ζωής μου και βοηθήθηκα καταλυτικά από ανθρώπους που δεν γνώριζα. Που δεν γνώριζα. Και βέβαια αυτό που βοηθάει πολύ είναι να πάρεις ένα τηλέφωνο σε ένα εστιατόριο και να πεις θα ήθελα ένα τραπέζι, το όνομά σας, Γαλακτερός. Α, βεβαίως, ελάτε. Που άμα πάρει άλλος, ας πούμε, του λένε όχι. Εντάξει, ήσουν και φίρμα τότε. Ναι, βαρύ όνομα. Ήσουν φίρμα, δηλαδή, οι μεταγραφές οι μεγάλες. Αθλητικός παίκτης που δεν ήταν τότε πολύ συνηθισμένο να πηδάει στο Θεό και να καρφώνει τις μπάλες και να τρέχει σαν σπρίντερ. Παίρνεις τίτλους. Βγαίνεις στον Ολυμπιακό, παίρνεις το κύπελο με το κύπελο κόρας με τον ΜΠΑΟΚ, Triple Crown με τον Ολυμπιακό, το κύπελο των απλήρωτων, σου κάτσε πάλι απλήρωτη, με τον Άρη το 98 απέναντι στην ΑΕΚ. Και ξέρεις όμως μετά. Δηλαδή ήσουν πρώτη μούρη στο καβούρι που λέμε εκείνη την εποχή. Ναι, και πάλι θα επανέλθω σε αυτό που λέει ο Χρήστος, ότι ναι, μεν φύγαμε όλοι για να πάρουμε χρήματα, για να πάρουμε μεταγραφές, που πήραμε και τίτλους και εννοείται γράψαμε ιστορία, που πάλι όταν γράφεις ιστορία το καταλαβαίνεις, το έχω ξαναπεί αυτό. Αλλά πάντα όταν τελειώνεις και λες τι σου έχει μείνει. Τι σου έχει μείνει, μπράβο. Σου έχει μείνει, θα σου πω ότι εμένα τι μου έχει μείνει. Μου έχει μείνει οι στιγμές που έχω σηκώσει κάποια κύπελα, όχι όλα, και η παρέα που είχαμε στην ΑΕΚ. Και ο κόσμος της ΑΕΚ. Δεν μπορώ να σου πω ότι δεν θυμάμαι τον κόσμο του ΜΠΑΟΚ όταν, ας πούμε, σηκώσαμε το Κόρατσι. Και βέβαια το θυμάμαι, αλλά το πώς ζεις μέσα στα αποδυτήρια είναι τεράστιο κομμάτι. Και πως επιβεβαίωση έχει παίξει σε πολύ μεγάλες ομάδες. Με τους βετεράνους της ΑΕΚ θέλει να έρθει. Λοιπόν, εδώ θα καταγγείλω, θα προβώ σε μια σοβαρή καταγγελία. Ο άνθρωπος που κινεί τα νήματα αυτής της εκπομπής, ο Περικλής Παναγιωτής, ζήτησε από τον Λανέ να βγάλει την μπλούζα του. Ο Λανές αρνήθηκε. Περίμενε. Γιατί το καταγγέλω? Διότι αν βγάλεις την μπλούζα και μείνεις με το πουκάμισο, μπορούν να φανούν. Τρολάρω τώρα. Οι τσιμπιές του Τσόσιτς. Πολύ δυνατό κι αυτό. Πάσα, πείτε για τις τσιμπιές του Τσόσιτς. Απλώς γινόταν time out μετά τις πρώτες φορές που μάθαμε τι γίνεται με τις τσιμπιές και γινόταν time out και εμείς ήμασταν στο φάουλ. Δεν πηγαίναμε στον πάγκο. Και μας έλεγε Ντότζο, έλα. Πρόσεξε τι λες, γιατί είναι και περίεργες εποχές που ζούμε με όλα τα μπούλι γενικότερα. Εντάξει, αστεία, δεν το λέμε. Τότε δεν υπήρχαν αυτά. Παιδιά, πιστέψτε με, υπήρχαν. Και υπάρχουν και στο YouTube και με ξέραμε ότι δεν το έκανε. Ο άνθρωπος μας αγαπούσε. Ο άνθρωπος μας αγαπούσε. Ήταν έξω από το γήπεδο ένας άγιος άνθρωπος. Απλώς μέσα στο γήπεδο είχε πολύ μεγάλο πάθος και εξωτερήκευε κάποιες φορές με τα χέρια του. Τότε δεν διαμαρτυρήθηκε η μαμά σου? Εντάξει, ήταν να βλέπει ένας γονιός το παιδί του που αυτός ξέρει πώς το έχει μεγαλώσει, να υπάρχει μια
κατά τα δικά του κριτήρια ότι το κακομεταχειρίζονται, δεν είναι τώρα και μια καλή εικόνα. Υπάρχει μια ιστορία με μια καρέκλα. Πολύ δυνατή. Έλα, Έλα, Χρήστο, λέγε. Πες. Εγώ. Ναι. Χρήστο, βγαίνεις. Εγώ είμαι ο πρωταγωνιστής. Χρήστο, βγαίνεις. Λοιπόν, παιδιά. Εσύ δεν μιλάς. Να την πω και γρήγορα. Χρήστο, βγαίνεις, λέει ο χαρακτηρός. Χάνουμε ένα παιχνίδι εύκολο. Παγκράτη ήταν. Ποιο χάσαμε για ένα παιχνίδι. Χάνουμε ένα παιχνίδι εύκολο που έπρεπε να το κερδίσουμε μέσα στην έδρα μας. Είμαστε όλοι μέσα στα νεύρα, το Νατάλο, αυτά. Τσόσης προπονητής. Έρχεται Δευτέρα πρωί προπόνηση. Μας βάζει στη σειρά κάτω όλους στον πάγκο. 10-12 άτομα. Όσοι χορέγαμε στον πάγκο. Έχει κάνει 2 καρέκλες εκεί. Και αργεί λίγο ο Βασίλης να έρθει από τα αποδυτήρια. Έρχεται ο Βασίλης. Και έρχεται και παίρνει μια καρέκλα. Και αρχίζει ο Τσόσης, παιδιά, τον πινελίκι. Ούτε καρέκλες δεν είχαμε. Και εσύ δεν έκανες αυτό. Και έχουμε σκύψει όλοι τα κεφάλια και μας έχει κάνει κομμάτια. Εσύ δεν έκανες αυτό, εσύ δεν έκανες αυτό, εσύ παρακοιμόσουνα. Λέει, καθόμαστε. Εκεί που καθόμαστε όλοι με σκυμμένα τα κεφάλια. Μπαμ! Γίνεται κάτι δεξιά. Έκρηξη. Ανοίγει μια καρέκλα και είναι ο Βασίλης κάτω. Σηκώνεται. Ανοίξαν τα πόδια της καρέκλας. Εκεί πέρα που είμαστε όλοι με κατεβασμένα τα μούτρα. Ησυχία, φωνάζω, ησυχία. Κάνει ο Βασίλης. Καρέκλα. Εντάξει, λέει ο Βασίλης, come on. Κάθεται ο Βασίλης πάλι, πάει κάτω καρέκλα, λέει, κάνει έτσι πέρα, κάθεται προσεκτικά. Συνεχίζει ο Τσότσης, λέει. Όσο λέει ο Βασίλης αρχίζει λίγο και πάει πάλι προς τα κάτω. Γυρνάει έτσι. Λέει, έχουν περάσει άλλα τέταρτο. Παμ, ξανανοίγει η καρέκλα. Ξανά κάτω ο Βασίλης. Όλοι εμείς να έχουμε δακρύσει. Βασίλης, what are you doing, του λέει. Λέει, let's see who is smarter. You're the chair. Who is? Smarter. Who is smarter? Λοιπόν, κοίτα το πιστεύεις είτε όχι. Λέει ο Βασίλης πάλι. Sorry, coach, sorry, καρέκλα. Λέει, κάτω ο Βασίλης πάλι. Και γίνεται και τρίτη φορά. Εκεί ευτυχώς σταμάτησε τον πινελίκι. Ξαπλώθηκε κάτω ο Βασίλης πάλι με την καρέκλα πάνω. Ήταν πολύ δυνατή. Ο Τσόσης ήταν μπροστά από την εποχή του. Προπονητικά, ναι. Προπονητικά, ναι. Γιατί είχε και ένα τεράστιο βοηθό, τον Πίνο. Το Γκρίντοβιτς. Μπράβο. Ο οποίος ήταν μαζί και με τον Μπαρτζόκα στην Παρσελόνα πριν από 6 χρόνια. Μπράβο. Ο Πίνο, αλήθεια. Ο Πίνο ήταν το μεγάλο... Με το ίδιο μουστάκι, με το ίδιο ακριβώς ίδιος. Ο Πίνο ήταν το μεγάλο, ρε παιδί μου, όπλο του Τσόσης προπονητικά. Όσον αφορά το κοουτσάρισμά του όμως την ώρα του παιχνιδιού, κάπου το είχανε. Κάπου το είχαν εκείνη την ώρα. Από τα νεύρα του, από το είχε όλο το μπάσκετ. Αυτό το λένε όλοι. Το είχε όλο. Κροάτες, εντάξει, Κροάτες είναι. Ότι τον θεωρούν μια ιερή φυσιογνωμία που θα μπορούσε αφενός ότι είχε όλο το μπάσκετ και ως παίκτης και ως προπονητής στο μυαλό του. Δηλαδή αυτά που έκαναν συνεχεία ο Ιβκοβιτς, ο Μπράντοβιτς. Και ο Σαμπόνις και ο Πολυπαίκτης και όλα αυτά. Ναι, δηλαδή τα έκανε και προπονητικά. Ο ψηλός να σουτάρει τρίποντο. Τα είχε. Ολοκληρωτικό μπάσκετ. Μπράβο, να πασάρει έτσι, να μην έχεις θέση. Δηλαδή ότι και οι 5 παίκτες να είναι όποιος έχει την μπάλα είναι playmaker. Τεράστιο κεφάλι, γνώσεις απίστευτες, ένστικτο απίστευτο, απλώς την ώρα του παιχνιδιού θόλωνε. Για κάποιο λόγο. Από το άγχος του προφανώς. Όπως Νάσος και απίστευτες κινήσεις έκανε και σαν προπονητής. Δηλαδή είχε αυτός βάλει τον Τόμας. Ήταν... Θυμάσαι που είχε βάλει τον Τόμας Τζόρνταν. Έκανε περίεργα πράγματα. Έβαλε ρε παιδί μου. Θυμάσαι τον Τόμας Τζόρνταν στον Γκάλι. Ναι, τον Ντούντα στον Κοροναίο. Ναι. Τον Αχιλλέα στον Ντούντα. Βέβαια ο Κοροναίος έβαλε 37 σε εκείνο το μάτσο. Αλλά έχει βάλει Τζόρνταν στον Γκάλι και τέτοια. Ήταν πολύ δυνατός. Τότε με είχε αναγκάσει να σουτάρω τρίποντα και σούταρα σε κάθε προπόνηση εκατοντάδες τρίποντα, γιατί ήθελε ότι αυτός που θα με φυλάει ο ψηλός να βγει έξω, τόσο ώστε να ανοίξουν διαδρόμια για τα υπόλοιπα παιδιά να τελειώνουν τις φάσεις. Καταρχήν να ξέρετε ότι ο Νίκολιτς, ο Τσόσιτς, ο Μπράντοβιτς και ο Ιβκοβιτς δεν τους λένε προπονητές, τους λένε μαέστρους. Για να το λέμε. Μαέστρο. Άλλο προπονητής, άλλο μαέστρος. Πολύ σωστό. Σωστό. Καλά, ο Νάσος δεν τον πέτυχε. Ψωμιάδης. Εγώ είχα επαφές μαζί του. Ναι, είχαμε. Και πολλές κιόλας, δεν είναι. Ο Ψωμιάδης ήταν μια ηγετική φυσιογνωμία, αναλογιζόμενη και την εποχή, ο οποίος είχε μια μεγάλη οικονομική επιφάνεια και την διαχειριζόταν με τον τρόπο που ήξερε. Υπήρχε από εμάς ένας φόβος μεγάλος, γιατί ξέραμε ότι τι θα μπορούσε να κάνει ή να γίνει.
Αγαπούσε πολύ την ομάδα και την ΑΕΚ, ήταν αεκτζής, γνήσιος αεκτζής και έδωσε χρήματα για την ΑΕΚ. Ναι. Δεν ξέρω αν έδωσε αυτά που λένε, πάντως έδωσε χρήματα. Μετά ανέλαβε και το ποδόσφαιρο. Ναι, μετά είναι το ποδόσφαιρο. Θέλω να πω ότι πήρε, καταρχήν, αν δεν υπήρχε ο Ψωμιάδης, δεν θα ήμασταν εμείς στην ΑΕΚ. Ναι. Γιατί έφερε τα παιδιά αυτά, την πεντάδα της Εθνικής Ελπίδων, την έφερε στην ΑΕΚ. Από εκεί και πέρα, αν δεν αξιοποιήθηκε η ομάδα αυτή, δεν φταίει. Γιατί αλλάξανε διοικήσεις, δεν υπήρχαν λεφτά και δεν συμπληρωθήκαμε με παίκτες και με αυτά που θα μπορούσε να φτάσει αυτή η ομάδα. Καλά. Δική σου επιταγή είχε φάει. Είχε φάει επιταγή, δεν έχει φάει ακριβώς. Ήταν κάτι επιταγές του Νέστορα. Που δεν είχε δώσει όμως πολλά λεφτά, πρέπει να το πάρετε χρόνο. Είχε δώσει λεφτά και είχε πάει ο Φιλιούδης στο γραφείο του, νομίζω. Είχε πάει όχι ο Φιλιούδης, ποιος ήταν ο Θημιάκης. Ο Θημιάκης. Ο Φίλιππος. Ο Θημιάκης, ναι. Και είχε δώσει 20-40 εκατομμύρια μεταγραφή μου που ήταν πολλά λεφτά. Είχε πάρει 30 στο χέρι και είχε δώσει 1 εκατομμύριο κάθε μήνα. Αύγουστο, Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, Νοέμβριο, Δεκέμβριο, ας πούμε, 5 επιταγές εκεί πέρα. Έπαιρνε τηλέφωνο ο Θημιάκης, λέει: κράτατε, πρόεδρε, λέει. Είμαστε μέσα στα χρέη. Λέει: έχω πληρώσει τα πάντα. Εντάξει. Να έρθει, λέει, να την πληρωθεί μετά τις γιορτές, ας πούμε, 5-6 μηνός. Εντάξει, λέει. Πάει εκεί πέρα, δίνουν ραντεβού το πρωί. 8.30-9 η ώρα. Πήγαινε πράγματι νωρίς ο Ψωμιάδης, στο γραφείο που είχε εκεί πέρα στην Αμερική. Ναι, στην πλατεία Αμερικής. Έλα νωρίς, σου λέει: πάει νωρίς εκεί πέρα, μπαίνει μέσα, αυτά τι κάνει στο Ρατάλο, χαιρετιούνται. Επιταγές, ωραία, λέει. Περίμενε, λέει, 6 λεπτό, λέει. Τις ετοιμάζω και σε φωνάζω. Περιμένει απ' έξω. Κάνει κάτι δουλειές ο Ψωμιάδης εκεί πέρα, είχε μια πίσω πόρτα. Μετά κουράστηκε, είχε πάει 12-1 η ώρα. Στην οδό Αμερική ήταν πάνω από το Μπουζουξίδικο. Ναι, είχε εκεί πέρα. Το Μπούζιος. Φεύγει ο Ψωμιάδης, πάει, κοιμάται το μεσημέρι, τρώει στο κολονάκι, κοιμάται, έχει κουραστεί. Έρχεται, βλέπει την προπόνηση. Την απογευματινή. Ο Θημιάκης εκεί στα σύνδεσμια. Έχει πάει η ώρα 8-9 το βράδυ, ξαναμπαίνει από την πίσω πόρτα πάλι. Κάθεται ο άλλος απ' έξω, ακούει μέσα κάτι φωνές και αυτά. Έχει αγανακτήσει μέσα και πάει την πόρτα, λέει. Λέει, ρε πρόεδρε, είμαι απ' έξω από το πρωί, λέει. Με τις 8 η ώρα, λέει, και έχει πάει 9 το βράδυ, λέει. Ωραία, λέει, συγγνώμη, λέει, το ξέχασα κάτι μου έτυχε, λέει. Λέει, τι θέλεις, την επιταγή, λέει, που είπαμε να αλλάξουμε. Βέβαια. Ποια επιταγή? Μήπως έχεις φέρει, λέει, και τις υπόλοιπες. Λέει, γιατί να τις φέρω, λέει, αφού δεν έχουν λήξει ακόμα. Εντάξει, λέει. Και τώρα τι θέλεις, λέει την επιταγή. Σε παρακαλώ το. Να περάσει έξω ο κύριος και πέρασε, εντάξει. Ποια επιταγή? Ναι. Πώς ήταν η εμπειρία με το Σαμπόνις εκείνο το απίστευτο μάτς? Σαμπόνις. ΑΕΚ Ζαλγκίρις το 1995. Ακόμα δεν ξέρουμε πώς κερδίσαμε. Έχει βάλει ο Γκέκος 38, πώς έχει βάλει. Όχι, Γκέκος. Επιθετικό να το γράψουμε αυτό. Επιθετικό rebound και φάουλ καλάθι. Υπονοείς κάτι. Δεν ήταν μόνο ο Σαμπόνις, ήταν ο Μαρτσουλιώνης. Ναι. Ο Σαμπόνις. Και να σου πω, δεν το χρειαζόταν όμως και τόσο πολύ το μάτσι. Ναι, δεν το χρειαζόταν. Οπότε. Εντάξει, ήταν μεγάλη εμπειρία για μας. Τώρα παίξαμε με παιχταράδες, οι οποίοι παίξαμε μετά και στο NBA. Και εκεί είχαμε χάσει 10 πόντους. Το είχαμε παλέψει και εκεί το παιχνίδι. Εδώ πέρα ήταν αυτοί αδιάφοροι. Το θέλαμε πολύ εμείς το παιχνίδι. Και κερδίσαμε. Θυμάσαι, πίσω από το Σαμπόνις δεν βλέπαμε. Ναι. Εγώ δεν φαινόμουν. Γιατί εγώ το φιλούσα. Εγώ το φιλούσα. Δεν το φιλούσα. Ήταν μια ντουλάπα. Με περνούσε εγώ με 2-5, αυτό ήταν 2-20 ήταν. Δεν βλέπαμε. 15 πόντους διαφορά και ντουλάπα, όπως λέει ο Χρήστος. Οπότε δεν φαινόμουν. Δεν ασχολιόταν και πολύ. What if δεν υπάρχει ούτε στο μπάσκετ ούτε στη ζωή. Εάν η ΑΕΚ λειτουργούσε ομαλά και δεν ήταν τόσο σουρεαλιστική η κατάσταση, τι θα μπορούσε να έχει πετύχει εκείνη την εποχή? Στα τέλη της δεκαετίας του 80. Ναι, εγώ μπορεί να πω μια σκληρή αλήθεια. Ναι. Πιστεύω θα ήμασταν όλοι καλύτεροι παίχτες. Δεν θα είχαμε την ελευθερία που είχαμε και μας έδεσε τόσο, αλλά ο κάθε ένας από εμάς, και εγώ και ο Παταβούκας και ο Βασίλης και ο Χρήστος και ο Αριδάς, άμα θέλεις, και όλοι όσοι ήταν ο Παπασαράντου, θα ήμασταν όλοι καλύτεροι παίχτες. Δηλαδή, αν είχαμε μια σωστή διοίκηση και ένα προπονητή που να τον σέβεται τη διοίκηση πάνω απ' όλα και να υπάρχει αρχηγός με κανόνες και με... Εν ολίγης, αν είχαμε δηλαδή τις συνθήκες που είχαν οι άλλες οι ομάδες. Ναι. Ναι, χωρίς όμως να... Εντάξει, αυτό μπορεί να είναι μια ωραία δικαιολογία για όλους, αλλά εντάξει, και εμείς πιτσιρικάδες ήμασταν, απλήρωτοι είμαστε. Ναι, αν δεν έχουμε προπόνηση, τι θα κάνουμε. Ναι, το έρχεται και λίγο στο σωρολόβα. Ναι. Αυτό είναι εντάξει, μεγάλη κουβέντα. Ότι θα γινόσασταν όλοι καλύτεροι παίκτες. Δηλαδή, πέραν του γεγονότος ότι μπορεί να παίρνετε τίτλους,
θα γινόσασταν καλύτεροι παίκτες ατομικά. Γιατί ήμασταν πολύ μικροί φίλοι, ήμασταν 20 χρονών, 19-20 χρονών. Μα ήταν η πεντάδα, το ξαναλέω αυτό, η πεντάδα της Εθνικής Ελπίδων ήταν στην ΑΕΚ. Η οποία ΑΕΚ όμως έχει ακόμα προβλήματα, έτσι. Και θες να σου πω και κάτι το οποίο ισχύει και μπορώ να το επιβεβαιώσω και τα παιδιά. Την πρώτη χρονιά που ήρθα στην ΑΕΚ, εγώ δεν έβγαινα, το θυμάστε. Την πρώτη χρονιά που ήρθα στην ΑΕΚ, εγώ δεν έβγαινα μαζί τους. Είχαμε μία διοίκηση νορμάλ, το Δημητρακόπουλο, είχαμε τον Τζόσιτς και ήμουν 1 χρόνο εκεί. Με το που άρχισα να είμαστε απλήρωτοι, να μην γίνονται προπονήσεις, να μην είναι αυτό, άρχισα χαλάρωσα κι εγώ. Δηλαδή εκεί που έπρεπε να φορτσάρω κι εγώ και ξέρεις και ότι το παραδέχομαι για μένα είναι πάρα πολύ καλό γιατί ξέρω τι μου γίνεται. Δεν το ρίχνω σε καμία κακοτυχία, όχι. Θα ήμασταν όλοι καλύτεροι παίχτες. Όλοι. Και θα είχαμε και πάρα πολύ καλύτερη ομάδα, εννοείται. Ναι, σωστό αυτό. Ποια σκηνή μένει έτσι του καθενός στο μυαλό και στην καρδιά από αυτή την 5ετία, 6ετία? Τετραετία ήταν δικιά μου. Η δικιά σου είναι τετραετία. Τίποτα. Η σκηνή που σου είπα πριν που οι φίλαθλοι μου πετούσαν με τα τριαντάφυλλα. Φοβερό είναι αυτό. Δηλαδή δεν νομίζω ότι έχει συμβεί άλλες φορές. Ναι. Τα οποία τριαντάφυλλα σου λέω τα φίλησα και τα πέταξα πίσω. Έχω αντίστοιχα και από άλλες ομάδες να σου πω πράγματα. Αλλά αυτό ήταν το πρώτο που είχε συμβεί. Μας παίρνουν εμάς οι άνθρωποι και αυτά που ζήσαμε. Δηλαδή, μας μένει ο Νεσιάδης, μας μένει ο Γαργαρόπουλος. Ο Γιώργος ο Γαργαρόπουλος. Ο Γκέκος, αυτά τα παιδιά που βλέπαμε που ήταν. Δεν του βάλετε εσείς φωτιά του Γαργαρόπουλου. Ποιος του, ο Γκέκος νομίζω ότι είχε βάλει. Ο Γκέκος τον είχε, τι να πω. Ο Γκέκος τον είχε. Τον είχε δέσει, τον είχε κάνει. Να σου πω μια γρήγορη ιστορία με τον Γκέκο, τον Γαργαρόπουλο. Πήγε ο Γκέκος ο αφιλότιμος, ρε φίλε, και του έκανε ρούφιγμα. Το πιστεύεις? Να πει τα λέω ψέματα. Πήγε και, δηλαδή, χώρια τα άλλα του είχε κάνει, πήγε και του κάνει ένα μεγάλο ρούφιγμα εδώ πέρα. Και πάει ο καημένος ο Γαργαρόπουλος και τον βρίζει η γυναίκα του. Με ποια ήσουνα. Με ποια ήσουνα. Και πάει την άλλη μέρα στην προπόνηση και λέει: Γκέκο, πάρε τηλέφωνο τη γυναίκα μου. Δεν θα βγεις από εδώ μέσα. Θα με χωρίσει. Δεν με αφήνει να μπω στο σπίτι. Πάρε πες τι μου το έκανες εσύ. Δηλαδή, ήταν οι άνθρωποι της ΑΕΚ. Αυτό ήταν. Και οι φίλαθλοι και οι original και τα παιδιά. Αυτή ήταν η ΑΕΚ των 6 χρόνων μας. Και ήμασταν και νέοι και είχαμε και όρεξη και όνειρα και αυτά. Και έτσι πήγε. Αυτή είναι η ΑΕΚ της καρδιάς μας. Και εγώ με τη σειρά μου, αυτό που μου έχει μείνει από αυτά τα 6 χρόνια ήταν οι ζητοκραυγές του κόσμου σε μια παρέα που έδινε το 100% των δυνατοτήτων της για την ομάδα. Αυτή η αρχή όταν βγαίναμε έξω από τα αποδυτήρια, αυτό στο Γιώργος Μόσχος που ήταν πραγματικά σαν αρένα, 3.000 κόσμος, ήταν πιο κάτω το γήπεδο και πάνω κερκίδες γύρω-γύρω, το να βγαίνεις έξω και να βλέπεις όλο τον κόσμο κυτρινόμαυρα και να φωνάζει οι αρχές τα ονόματά μας και να ζητοκραυγάζει, στην παρέα αυτή, για τα συγκεκριμένα παιδιά μιλάω, εμένα θα μου μείνει αξέχαστη. Κοίτα, αυτό υπάρχει και σε άλλες ομάδες. Εντάξει, απλώς επειδή ήταν η ηλικία μας αυτή, αυτό μας έχει μείνει. Θυμάσαι τώρα μέσα στο Παλέντε Σπορ τι γινόταν με τον ΠΑΟΚ τότε, θυμάσαι άλλο. Δηλαδή γινόταν το τζάμπολ και έσυγαν όλα τα χρόνια. Θυμάστε τι γινόταν. Δεν γινόταν ποτέ και μπαίνανε εδώ και καθαρίζαν. Από τα πολλά τραγούδια που έχεις γράψει, γιατί πιθανόν ο κόσμος δεν ξέρει πόσα ωραία τραγούδια έχεις γράψει και τα έχουν πει η Νατάσια Θεοδωρίδου, η Εφη Σαρή, ο Τσαλίκης, ο ένας, ο άλλος. Ποιο ταιριάζει, ποιο θα αφιερώνεις σε αυτή την παρέα της ΑΕΚ? Ένα τραγούδι που έχω γράψει. Έτοιμος είναι. Ναι, και δεν του έχω δώσει και σκονάκι. Ναι, ένα τραγούδι που μου έχει στείλει στίχους ο Πάνος ο Φαλάρας, που λέει «Ποτέ η πρώτη μας αγάπη δεν πεθαίνει, γιατί για πάντα στην καρδιά μας μέσα μένει». Το έχει πει ο Χρήστος Αντωνιάδης. Ναι. Και ισχύει. Έτσι. Ποτέ η πρώτη μας αγάπη δεν πεθαίνει. Και η πρώτη μας αγάπη, για εμάς τους τρεις τουλάχιστον, είναι η ΑΕΚ. Νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, ότι εκτός που το τραγούδι μιλάει για την πρώτη αγάπη, είναι και το πρώτο τραγούδι που έγραψε στη μουσική. Όχι. Κάνω λάθος. Άλλο ήταν. Έχω γράψει αρκετά άλλα. Ναι.
Δεν θα πούμε καμιά ιστορία εδώ τα παιδιά, γιατί είμαστε. Ο κύριος δεν έχει ιστορίες. Ο κύριος δεν έχει ιστορίες. Δηλαδή, συγγνώμη, ιστορίες που να ακούσει ο κόσμος και να γελάσει. Εγώ νομίζω ότι ειδικά σε αυτές εδώ τις συνθήκες που ζει ο κόσμος, να του δώσουμε 2 λεπτά χαράς. Να σου πει για τον Τζόσιτς, τι έχει τραβήξει ο Τζόσιτς από αυτόν. Πάλι εγώ. Πες εσύ τι έχει τραβήξει ο Τζόσιτς από σένα. Γιατί ο Βασίλης ξέρει μόνο ότι μας έκανε. Για πες εσύ. Για πες τι έχει τραβήξει. Τι του κάνατε εσείς δεν ξέρω. Μπράβο, ναι, για πες τα δικά σου. Τέλος πάντων, θα πω, θα πείτε κι εσείς. Ναι, από μια ιστορία και έτσι θα κλείσουμε. Από μια ωραία ιστορία ο καθένας. Λοιπόν, μια κορυφαία ιστορία που μου τύχε, ήταν πολύ μεγάλη καντεμιά αυτό που μου τύχε. Λοιπόν, εμείς εκεί στο ξενοδοχείο, στο θρυλικό ουράνιο τόξο που πηγαίναμε εθελοντικά, το ξαναλέω, λοιπόν, παίζαμε τάβλη. Και ήμασταν στο δωμάτιο, ήταν ο Χρήστος με τον Κώστα τον Παταδούκα και εγώ ήμουν με τον Άσο, τα δωμάτια. Έρχονται στο δικό μας. Ναι, μας καλούνε τα παιδιά στο δωμάτιό τους. Πηγαίνουμε λοιπόν και εμείς με τον Άσο να παίξουμε τάβλη. Ο χαμένος, οι χαμένοι μάλλον, έπρεπε να πάνε να φέρουν από κάτω, από το κουζίνα, από την κουλική, από το μπαρ, να φέρουν τόστ και σπράιτ. Χάνουμε εμείς με τον Άσο και ήταν η σειρά μου να πάω. Τι ώρα πες τώρα. Η ώρα ήταν. Στα δωμάτια μας. Ναι, έπρεπε να είμαστε στα δωμάτια μας 11, η ώρα ξέρω ήταν 12. Όχι 12, 1-2. 12.30 Τέλος πάντων, εν πάση περιπτώσει, δεν παίζει ρόλο η ώρα. Η ουσία είναι ότι ήταν αργά. Και έπρεπε να ήμασταν, να κοιμόμασταν. Αναγκάζομαι εγώ πολύ σιγά σαν τη γάτα, ξέρω εγώ. Τι αναγκάζει, χάνεις και πρέπει να πας. Ναι, συμφωνώ. Αναγκάζομαι όμως. Και μου έχασες, να πας. Εμείς θα πάμε. Λοιπόν, πηγαίνω λοιπόν κάτω στην κουζίνα. Είναι εκεί κάποιος σερβιτόρος βάρδια και μου φτιάχνει τα τόστ, σπράιτ, όλα αυτά. Λοιπόν, πάνω όμως στην ταραχή μου που χάσαμε και το κάζο που μας κάνανε κτλ. Δεν θυμόμουν σε ποιον όροφο ήταν το δωμάτιό τους. Λοιπόν, οπότε λέω π.χ. είναι στο δεύτερον όροφο. Θυμόμουν που ήταν το δωμάτιο, δεν θυμόμουν τον όροφο. Ανεβαίνει λοιπόν το ασανσέρ, λέω στο δεύτερον όροφο. Πάω, επειδή δεν είχα χέρια. Ναι, τα χέρια μου ήταν φορτωμένα με τα πιάτα και, και τα μπουκάλια αναψυκτικά. Όπως αφού δεν έχω λοιπόν χέρια, έχω μόνο το πόδι μου και πάω στην πόρτα και αρχίζω και τη βαράω. Μπου, ανοίχτε βρε καλόπαιδα. Μπου, ανοίχτε τίποτα. Ανοίχτε, ανοίχα τίποτα. Ξαφνικά ακούω βήματα. Όντε ρε παιδάκι μου, όντε. Και ανοίγει η πόρτα και είναι ο Τσόσιτς. Και ανοίγει και είναι και τεράστιος. Μπορούσε να κάνει ένα σκούφο συγχωρεμένος. Είναι με τις πιτζάμες του, κοιμότανε, ξύνει το κεφάλι, ανοίγει την πόρτα, ξύνει το κεφάλι και με βλέπει εμένα. Εγώ δεν μίλησα. Ανοίγει την πόρτα και με βλέπει με τα πιάτα και τα αναψυκτικά. Το κοιτάω εγώ έτσι και ψηλά. Το κοιτάω. Μου λέει, με μια απόγνωση έτσι ο άνθρωπος δηλαδή είχε κουραστεί. Και μου λέει, Billy, go to sleep. Μπα! Και μου κλείνει την πόρτα στη μούρη. Και μένω έτσι εγώ απ' έξω. Πήγα μετά και λέω, παιδιά, ανοίξανε. Δεν μιλάω. Πάω μέσα στο δωμάτιο του, δίνω αυτά, δεν μιλάω. Μου λέει, ο Νάσος, τι έχεις. Μου λέει, τι έχεις. Κάτι έγινε, μου λέει. Λέει, πες μου. Λέω, θα σας το πω. Και πέσανε κάτω από τα γέλια. Πες, κύριε, πες. Το αγαπημένο μας παιχνίδι ήταν η αγωνία. Ναι. Αγωνία. Ξέρεις, με τα εφτάρια. Το είχαμε φτάσει σε τέτοιο επίπεδο, φιλέ. Που κανείς δεν πετούσε εφτάρι. Δηλαδή, πηγαίναμε για ύπνο με τα εφτάρια, με 2 τράπουλους. Γιατί όταν τελειώσει έπαιρνε καμιά 12, 13, 16 κάρτες. Πόση ώρα παίζαμε, πέρα ήμασταν μητρίνο, πιο πατάπου, όλοι εκεί πέρα ήμασταν 6 άτομα, 7. Παίζαμε και ο Αριδάς. Σε μια φάση αυτός εδώ πέρα ο Σκατιάρης έχει πάει στο διπλανό δωμάτιο, πάει κάτω, παίρνει τηλέφωνο. Και κάνει το δημοσιογράφο και παίρνει συνέντευξη από τον Αριδά. Έχει πάει, λέει, να κάνει μια δουλειά. Είναι ο Αριδάς μέσα. Και που παίζουμε, λέει, ησυχία λίγο ρε παιδιά, ησυχία. Δίνω, λέει, συνέντευξη. Λέει, τον κάνει ερωτήσεις αυτός. Απαντάει ο Παναγιώτης. Άντε ρε, τελείωνε τώρα, τελειώνω. Λέει. Ναι. Και τελειώνει. Και αφού μιλάει 10 λεπτά, περιμένουμε και παίρνουμε τα χαρτιά στα χέρια. Λέει, σου έχω πει ότι είσαι στον αέρα. Ναι, λέει, το ξέρω. Κατέβα τον αέρα. Πού μου δεν του είχε κάτι μηδενίκη εκεί πέρα. Κλείνει. Ο Λανές ήταν να το σκοτώσω. Με είχε πιάσει μια εποχή που έπαιρνα συνεντεύξεις από τους συμπαίκτες μου. Έμενε συνεντεύξεις. Οπότε όταν χτυπούσε τηλέφωνο για δημοσιογράφο ήταν ή δημοσιογράφος ή ο Λανές. Οπότε σε συνεντεύξεις ρωτάγανε πολλά για να μάθουν δημοσιογράφος. Σειρά σου να κλείσει η αναμνησιακή
Ενότητα. Μας είχε κάνει ο Τσόσιτς, αυτό το θυμάται και ο Χρήστος καλά, τον ευνηδιασμό, πώς θα εξελισσόμαστε τον ευνηδιασμό. Ναι. Βίντεο. Και βλέπουμε βίντεο και του κάνω εγώ μια ερώτηση. Του λέω, coach, του λέω, υπάρχουν φορές, του λέω, που καμιά φορά τρέχω και είμαι μόνος μου μπροστά. Τι να κάνω. Και πηγαίνω και περιμένω. Πού να πάω. Με κοιτάει, μου λέει ναι. Λέω ναι. Μου λέει, ωραία, μου λέει, μπορείς να πηγαίνεις από την άλλη πλευρά, να ξαναγυρίζεις, μην είσαι μόνος και εσύ, αγόρι μου. Ωραία. Και συνεχίζουμε και βάζουμε το βίντεο που βλέπουμε. Και σε κάποια φάση το σταματάει. Και γυρίζει και μου λέει, Mr. Lamborghini. Where is your wing now? Πού είναι, μου λέει, τα φτερά σου τώρα. Για κοίτα. Και πατάει play και είμαι εγώ. Κατεβαίνω. Σιγά σιγά. Μου λέει, βλέπεις τι ώρα τρέχεις, μου λέει. Είναι ο ευνηδιασμός και αυτός ακόμα έρχεται. Είναι ευνηδιασμό. Τέλος πάντων, ιστορίες που έχουμε τώρα, τις περισσότερες δεν μπορούμε να τις πούμε. Καταλαβαίνετε. Αλλά είναι πράγματα τα οποία τα θυμόμαστε και πολλές φορές με μία ματιά όλοι καταλαβαίνουμε. Πηγαίνει το μυαλό κατευθείαν. Ναι. Εγώ θέλω να σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που μας κάνατε, για τη χαρά που μου δώσατε. Βασίλη, εμείς σας ευχαριστούμε σήμερα εδώ, γιατί τέτοια reunion είναι σπάνια. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω και για τον υπέροχο χώρο που είμαστε. Δηλαδή, πραγματικά έχω εντυπωσιαστεί από όλα αυτά που βλέπω. Ναι, είναι μαγικό. Μπράβο από όλα αυτά τα παιδιά του δεν ξέρω. Τα παιδιά με πολύ αγάπη το κάνουν αυτό το πράγμα και μπράβο τους και να το συνεχίσουν. Να είστε καλά. Και μακάρι να πάνε καλά. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αν και ξέρετε, ας φώναξε εμάς εδώ πέρα και έχουν έρθει εδώ πέρα Γκάλης, Γιαννάκης και τα λοιπά. Έτσι. Δηλαδή, κάνει μια κοιλιά, αλλά θα ξέρω. Η αλήθεια είναι ότι και εμείς να ευχαριστούμε πολύ. Αισθανθήκαμε πάρα πολύ οικία στον χώρο αυτόν και συγχαρητήρια για τα παιδιά εδώ, αυτό που έχουν φτιάξει. Συγχαρητήρια σε σένα. Και ελπίζω μέσα από αυτή την εκπομπή να αναδειχθούν γενικά και άλλες ιστορίες μπασκετικές και φυσιογνωμίες που περάσαν στο παρελθόν, να μάθει ο κόσμος την πορεία τους και την ιστορία τους. Λοιπόν, εγώ σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά και τον Άσο Χαρακτερό και τον Βασίλη Νανέ και τον Χρήστο Κουντουράκη. Όχι επειδή ήρθατε σήμερα εδώ. Το λέω πάντοτε και το εννοώ. Σας ευχαριστούμε για τις αναμνήσεις, γιατί επειδή εγώ είμαι και λίγο μεγαλύτερος από εσάς. Ναι, αλλά μαζί ξεκινήσαμε. Έτσι. Ναι, ότι είστε το ωραίο κομμάτι της ζωής μου. Και σας ευχαριστώ πολύ για αυτό. Είναι πολύ συγκινητικό αυτό που λέτε. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Εδώ είμαστε το show του Trace and Chase. Ραντεβού την επόμενη φορά, πάντοτε σε αυτόν τον μαγευτικό, σε αυτόν τον εξωτικό χώρο με ωραίες στιγμές αθλητικής ιστορίας. Και όπως είπα και στον πρόλογο αυτής της εκπομπής, μερικές φορές η ιστορία γράφεται κατά παράδοξο τρόπο, αλλά είναι πιο ωραία από την ιστορία που γράφεται με κανονικό τρόπο. Play games like